Στον κόσμο του design, οι ιδέες και λύσεις χαράζουν τη δική τους πορεία. Ιδέες και λύσεις. Το μεγαλύτερο και πληρέστερο κατάστημα επίπλων στις Κυκλάδες. Έπιπλα μοντέρνα, κλασικά, παραδοσιακά, παιδικά και γραφείου. Πολλές προτάσεις για το σπίτι και το γραφείο σε έναν πολυτελή χώρο 950 τετραγωνικών μέτρων. Μεγάλη ποικιλία σε ετοιμοπαράδοτα έπιπλα και σαλόνια και σε ειδικές διαστάσεις κατόπιν παραγγελίας. Θα μας βρείτε κάτω από το κατάστημα Νηφικών Περιστάσεις στον Πύργο. Τηλέφωνο 22860 28902. Στον κόσμο του design, οι ιδέες και λύσεις χαράζουν τη δική τους πορεία. Το μεγαλύτερο και πληρέστερο κατάστημα στις Κυκλάδες παιδικών χωροσυνθέσεων και γραφείο. Ετοιμοπαράδοτα γραφεία σε πολλά σχέδια και χρώματα, βιβλιοθήκες, ερμάρια, σιρταριέρες, ντουλάπες γραφείου. Παιδικά δωμάτια της Line Art που εξασφαλίζουν άνεση και λειτουργικότητα. Ακόμη βρεφικά κρεβατάκια σε μεγάλη ποικιλία σχεδίων και χρωμάτων. Ιδέες και λύσεις, δημιουργία, φαντασία, λειτουργικότητα. Θα μας βρείτε κάτω από το κατάστημα Νηφικών Περιστάσεις στον Πύργο. Τηλέφωνο 22860 28902. Ένας παραμυθένιος χώρος με τα πάντα για το γάμο και τη βάπτιση. Νηφικά παπούτσια, κουστούμια γαμπριάτικα και ρούχα αμπιγέ σε αμέτρητα σχέδια και σε όλα τα μεγέθη. Τώρα αποκλειστικά στις Περιστάσεις τα διεθνούς φήμης νηφικά Δημήτριος. Μοναδικά σε πολυτέλεια, design και ποιότητα. Νηφικά Δημήτριος. Αξεσουάρ γάμου, προσκλητήρια, δώρα κουμπάρων και βαπτιστικά τρικοτίν. Σχεδιάστε μαζί μας το νηφικό των ονείρων σας με υψηλής ποιότητας υλικά. Άψογη εξυπηρέτηση και επαγγελματισμός. Θα μας βρείτε πάνω από το κατάστημα επίπλων Ιδέες και λύσεις. Τηλέφωνο 22860 28360.